Γεια σας, παιδιά, τι κάνετε, Άρτζ εδώ και καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα επεισόδιο του F1 2021 My Team Career Mode. Πέμπτος γύρος εδώ στο πρωτάθλημα, έχουμε τέσσερις συνεχόμενους αγώνες στους οποίους έχουμε βρεθεί στους πόντους με 2 7 θέσεις, μια νίκη και μια τρίτη θέση. Παρ' όλα αυτά, έχω ένα κακό προαίσθημα ότι μπορεί αυτό το σερί, αυτό το εξαιρετικό σερί, σήμερα να σπάσει. Ταξιδεύουμε στην Καταλωνία, στη Βαρκελόνη, στην αρκετά βαρετή και μονότονη, θα έλεγα, πίστα της Ισπανίας. Μια πίστα που παραδοσιακά δεν τα πάω καλά. Μια από τις χειρότερες μας επιδόσεις ever σε αυτό το career την είχαμε την περασμένη σεζόν σε αυτή την πίστα και δεν μπορούσα να κάνω καλούς χρόνους ούτε στο F1 2020, το περσινό game. Οπότε δεν πηγαίνω με αισιοδοξία, πηγαίνω απλά για να μην ξεφτυλιστώ, για να κρατήσω λίγο την ενέργειά μου για το Μονακό και το Αζερμπαϊτζάν, που είναι πίστες οι οποίες πιστεύω ότι, αν και δύσκολες, ίσως καταφέρουμε να πάρουμε κάποιο ικανοποιητικό αποτέλεσμα. Τελειώνουμε την πρώτη μας προσπάθεια λοιπόν εδώ στο Q1. Θα επιστρέψουμε στα πίτσα, δούμε ότι είμαστε 19η θέση. Όχι ότι καλύτερο, οπότε θα ξαναβγω για ακόμη μια προσπάθεια, η οποία είναι αρκετά καλύτερη. Βελτιώνω το χρόνο μου, περνάω στη 16η θέση. Οπότε θα ξαναεπιστρέψω στα πίτσα για να παρακολουθήσω λίγο το τι θα κάνει ο George Russell, ο οποίος είναι στην. Σε ποια θέση είναι ο Russell, είναι στη 21η, λέει τώρα. Είναι, ναι. Και τώρα με αυτό το γύρο πήγε στη 16η. Οπότε πρέπει να, λέτε, να μας έριξε εκτός Q2 ο Ράσελ. Ο Ρόσμπεργκ είναι 12ος. Για να δούμε. Ραϊκόνεν, ο George Russell 17ος και εμείς 18ος. Μας έριξε και ο Ραϊκόνεν εκτός. Ίσως έπρεπε να μπω και για άλλο ένα γύρο. Απλά ήμουνα πολύ θολωμένος. Είχα πολλά νεύρα με αυτή την πίστα και δεν μπήκα να κάνω κι άλλο γύρο. Με την ελπίδα ότι δεν θα μας περάσουν. Μας περάσανε. Και για πρώτη και ελπίζω για τελευταία φορά αυτή τη χρονιά, είμαστε εκτός Q2. Εκτός λοιπόν από το Q1, δεν καταφέραμε καν να περάσουμε στο Q2. Ο Τζεφ μας λέει δεν πειράζει, ετοιμάζω τώρα για τον αγώνα. Πάμε λοιπόν, 33 γύρι Βαρκελόνης. Ξεκινάμε 18η θέση. The Spanish Grand Prix has been a permanent fixture on the Formula 1 calendar for over 30 years now, and for good reason. Do you remember Michael Schumacher's absolute dominance here in that rain-soaked Grand Prix in 1996? That day he took his first ever victory for Ferrari, and we've had many more iconic moments since. The Circuit de Barcelona-Catalunya, a track that will certainly force the drivers to push themselves. It consists of a very impressive main straight going into turn one. It's a straight that also offers a DRS zone, so it's likely to be a hot spot for overtakes. I'm joined again today by none other than Anthony Davidson. Tell me, Ant, obviously there's a lot of development work that goes on with these cars between the races. You've been both a test driver and a race driver. What differences are there in the way you approach those roles? Interesting question, Crofty. They're two very different mindsets. I mean, when I tested for BAR, we had full in-season testing where, per driver, you'd cover up to 15,000 kilometers per season. And in that role, it was more about working for the team, trying to help him improve the car and drive as systematically as you could, so that that data could be analyzed in the most consistent way. When you're lining up on the grid for a race, however, your frame of mind's all about what you can get out of the situation on that day, and the car's the tool to help you achieve what you want. You still want to focus on setup, of course, but it's more about the here and now, getting yourself as far up the field as possible, and less about development work for the future. Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's race. Lewis Hamilton lines up on pole position, and Lando Norris lines up alongside. Moving on to the rest of the grid, we have Ricciardo, Verstappen, Charles Leclerc and Sainz, Perez, Gasly, Tsunoda and Nico Rosberg. Bottas, they'll be starting further back after an earlier grid penalty. Vettel, Fernando Alonso, and Stroll, Ocon, Raikkonen, George Russell, and the scientist, Giovinazzi, Mick Schumacher, Latifi, and Nikita Mazepin. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. Now that we've got some points on the board, let's continue this form and aim for another top 10 finish. Hamilton, Norris, Ricardo, Verstappen και από πίσω οι δύο Ferrari. Έτσι ξεκινάει το grid σήμερα. Στη 10η θέση είναι ο δικός μας ο Rosberg. Είδατε ότι θα πάμε με one stop στρατηγική. Ξεκινάμε με medium, θα πάμε με hard ελαστικά. 3, 4, 5 κόκκινα φώτα.
σβήσαν και φύγαμε για το Grand Prix της Ισπανίας και της Βαρκελόνης. Αν μπορούμε να κάνουμε μια καλή κίνηση, να σωθούμε γρήγορα, να ξεφύγουμε από αυτή την πολύ άσχημη 18η θέση. Ρόδα με ρόδα εδώ με τον Ραϊκόνεν. Μας κάνουν σάντουιτς οι δύο Αλφα Ρωμαίο με τον Τζιοβινάτσι να πλησιάζει από τα αριστερά. Κάνουμε τον dive bomb εδώ πέρα. Ο Ραϊκόνεν προσπαθεί να πάρει την εσωτερική και συγκρούμαστε με τον Ράσελ κάπως άσχημα εδώ. Αλλά νομίζω ότι έχουμε καλύτερη έξοδο ρόδα με ρόδα πάλι με τον Ραϊκόνεν. Είμαστε στην 17η θέση αυτή τη στιγμή. Έχουμε την εξωτερική. Δεν είμαστε πάρα πολύ γρήγοροι εδώ πέρα. Και ο Ραϊκόνεν θα καταφέρει προς το παρόν να πάρει δικιά του την 16η θέση. Από πίσω μας είναι ο Σουμάχερ που μας κυνηγάει και εδώ θα κάνουμε μια βουτιά στην εσωτερική του Ραϊκόνεν. Και το περνάμε πατώντας το χορτάρι. Πολύ, πολύ καλή προσπέραση εδώ πάνω στον Κίμι Ραϊκόνεν. Και είμαστε στην 16η θέση πλέον με τον Οκόν 15ο. Στρολ 14ο. Ανάμεσα στις δύο Αλπίν λοιπόν. Ο Καναδός της Άστον Μάρτιν. Στρολ ανάμεσα σε Οκόν και Αλόνσο. Εν τω μεταξύ έχω ξεχάσει να αναφέρω ότι τελείως συμπτωματικά και συγκυριακά είναι ένα από τα λίγα Σαββατοκύριακα που έχουμε ακριβώς το ίδιο Grand Prix με το αληθινό. Αύριο, Κυριακή, είναι το Grand Prix της Βαρκελόνης. Σήμερα εμείς παίζουμε εδώ στη Βαρκελόνη και εδώ βγάζουμε μια κίνηση σε αυτό το hairpin πάνω στον Οκόν και η 15η θέση είναι δικιά μας. Καλός πρώτος γύρος θα πω εγώ. Είμαστε στη 15η θέση. Μπροστά μας είναι ο Στρολ, ο Αλόνσο και ποιον βλέπω, τον Φέτελ. Τον Φέτελ βλέπω ακόμα πιο μπροστά και όχι και την καλύτερη κίνηση για το Ρόσμπεργκ που νομίζω ξεκίνησε 10ο, έχασε μια θέση. Τώρα ο Χάμιλτον ολοκληρώνει τον πρώτο γύρο. Αλλά εμείς καταφέραμε και κερδίσαμε τρεις θέσεις από 18η στη 15η θέση, μπαίνοντας στον δεύτερο γύρο. Κάνουμε ένα jump εδώ στον τέταρτο, καθώς δεν έχει αλλάξει και κάτι. Παραμένουμε στη 15η θέση με ο Κον και Σουμάχερ πίσω. Βλέπω εδώ κίτρινες και πράσινες σημαίες να πέφτουν μία μετά την άλλη. Λογικά κάτι έχει συμβεί στο χάρτη. Βλέπω μια Αλφα Ρωμαίο η οποία είναι πίσω και ναι, ο Τζιοβινάτσι out of the session. Μηχανικό πρόβλημα. Έχουμε τον πρώτο μας. Τον πρώτο που το παρατάει σε αυτόν τον αγώνα. Δυστυχώς δεν είναι κάποιος οδηγός που είναι μπροστά μας και θα μπορούσε να κερδίσουμε μια θέση. Είναι ο Τζιοβινάτσι. DNF λοιπόν για μία από τις δύο Αλφα Ρωμαίο, η οποία κάνει απροσδόκητα καλή σεζόν φέτος. Κυρίως χάρη στην φανταστική επίδοση που έχει ο Ράικονεν, που στην πραγματικότητα δεν τρέχει τη σεζόν αυτή. Αλλά στο παιχνίδι αποφάσισε να μην αποσυρθεί. Εδώ Τσουνόντα έχει βγει εκτός πίστας και φαίνεται να έχει μείνει ακίνητος. Τον περνάμε, παίρνουμε τη 14η θέση πλέον. Και τώρα τον βλέπω να ξαναξεκινάει. Πάει να βγάλει μια κίνηση εδώ. Κόντο, κλείνουμε λίγο στην εξωτερική και έχουμε τώρα το χέρπιν. Οπότε διατηρούμε 15η θέση. Ο Κόν έχει αρχίσει να πιέζει πάρα πολύ. Έχει αρχίσει να γίνεται πάρα πολύ επικίνδυνος. Νιώθω ότι το έχει full. Αργά ή γρήγορα θα. Λογικά θα καταφέρει να μας περάσει με το ρυθμό που πάει. Τώρα περνάμε τον Νόρις, ο οποίος είναι στο πίτσο. Οπότε μπαίνουμε στον 7ο γύρο. Στην 13η θέση πλέον ο Τσουνόντα πάντως δεν είχε εν τέλει DNF. Λογικά κάτι έγινε και βγήκε εκτός πίστας και έμεινε ακίνητος. Περίμενε να κάνει κάποια όπιστε να βγει. Έμεινε στο gravel trap, δεν πανικοβλήθηκε, δεν κόλλησε. Μάλλον αυτό. Τώρα στον 8ο γύρο ο Κόν επιτέλους κάνει την κίνηση και μας περνάει, καθώς περνώντας εμείς κάποιους pit stoppers. Πάμε στην 10η θέση. Και νικάμε τον Κόν. Πολύ ωραία στη μονομαχία εδώ τη πρώτη στροφή στον 8ο γύρο και διατηρούμαστε στο top 10. Και διατηρούμαστε πάνω από το top 10 βασικά. Στην 9η θέση με Στρολ και Αλόνσο μπροστά. Ο Κον έδειξε για πρώτη φορά ότι είναι πάρα πολύ κοντά να μας προσπεράσει. Δεν νομίζω ότι θα είναι η τελευταία φορά που θα πρέπει να αμυνθούμε έτσι σκληρά από τον Οκόν. Και εδώ μπαίνουμε στον 9ο γύρο και πάλι ο Οκόν σε δύο σημείο μας κάνει την προσπέραση. Είμαστε πλέον στην 8η θέση. Περνάμε κι άλλους pit stoppers. Έχουν μπει και η McLaren και οι δύο πλέον στα stops. Και ο Ricardo πίσω μας είναι οι δύο Red Bull. Είναι μια Ferrari. Βλέπω και μια Alfa Tauri. Πάρα πολλοί οδηγοί μπήκαν στον 9ο γύρο να κάνουν το stop τους. Και εμείς πλέον νομίζω ότι θα κολλήσουμε εδώ στην 8η θέση. Ο Οκόν μάλλον μας πέρασε για τα καλά. Και βλέπετε ότι ήδη έχουμε φτάσει στον 11ο γύρο. Δεν μπορούμε να πιάσουμε τον Οκόν. Πίσω μας τώρα είναι ο Ρικάρντο που είναι πάρα πολύ κοντά να μας πιάσει. Εδώ πέρα λίγο σε αυτό το chicane. Πήραμε λίγο άτσαλα αυτή τη στροφή. Πατήσαμε τελείως το κέρμπι. Είχαμε πολλούς τραταθμούς στο αυτοκίνητο. Και τώρα ο Ρικάρντο νομίζω ότι ετοιμάζεται σιγά σιγά να κάνει την κίνησή του και την βγάζει. Να δούμε αν μπορούμε να βγάλουμε κάποια άμυνα. Δεν θα γίνει αυτό. Και στον 12ο γύρο βλέπετε ότι πλέον ο Ρικάρντο είναι στην 8η θέση με τον Οκόν στην 7η. Ο Νόρις είναι πίσω μας. Είχαμε κάποια επαφή εδώ με τον Νόρις. Δεν κατάλαβα τι έγινε ακριβώς. Οπότε πέφτει ο Νόρις. Πέρες 10ος, Verstappen 11ος και έχουμε ένα virtual safety car το οποίο μόλις τώρα κλείνει. 13ο γύρο λοιπόν. Επιστρέφουμε στο racing. Στην 1η θέση εμείς. 10ος ο Πέρες. 11ος ο Ρικάρντο. Και πίσω είναι εννοείται πολύ επικίνδυνες η Red Bull. Και τώρα φαίνεται το πόσο επικίνδυνο είναι να έχεις πίσω σου όλη την ώρα τη Red Bull. Ο Πέρες βγάζει. Εδώ, στην αρχή του 14ου γύρου, βγάζει την κίνηση και μας στέλνει στη 10η θέση. Δεν φαίνεται να μπορούμε να διατηρήσουμε θέση, δεν φαίνεται να έχουμε την απαραίτητη ταχύτητα. Εδώ περνάμε ορισμένους pit stoppers και θα βγούμε δίπλα από τον Bottas. Περνάμε τον Bottas, ο Leclerc πάει να βγάλει μια κίνηση από την εξωτερική. Το έχουμε εδώ πέρα, πατάμε λίγο το κέρμπ
Καταφέρνουμε και κρατάμε πίσω μας το Μονεγάσκο στο 15ο γύρο, λοιπόν είμαστε πλέον στην 7η θέση, αλλά δεν βλέπω να έχουμε ουσιαστική παρουσία στον αγώνα, δεν μπορούμε να διατηρήσουμε θέσεις για πολλή ώρα, το οποίο με τρομάζει, ειδικά αφού δεν έχω μπει ακόμα για το stop μου και βλέπετε ότι πίσω το αυτοκίνητο τα έχει παίξει κιόλας. Το Internal Combustion Engine, το ICE δηλαδή, είναι στα τελευταία του και το MGUK έχει προβλήματα. Επίσης έχουμε και πολλά θέματα με το κυβότιο. Σε μια φάση μου κόλλησε στη... άρχισε να μου κολλάει πέμπτη ταχύτητα. Δεν υπήρχε καν, δηλαδή πήγαινε από τέταρτη έκτη κατευθείαν. Δυστυχώς θα αναγκαστώ να πάρω το ίδιο κατεστραμμένο κυβότιο στο Μονακό μαζί μου. Γιατί στο Μονακό, εντάξει, άμα μου φύγει καμιά ταχύτητα, δεν έγινε κάτι, δεν έχει πολλά μέρη να σε προσπεράσει ο άλλος. Αλλά θα πάμε τελείως καινούριο κινητήρα στο Μονακό και στο Αζερβαϊτζάν. Το Internal Combustion Engine λογικά ήταν στα τελευταία του. Μπαίνουμε τώρα για το stop μας. 1,9. Πολύ καλός χρόνος. Pit stop εδώ στο 17ο γύρο. Θα βγούμε στην 15η προς το παρόν. Θα μας περάσει ο Ράσελ, όχι. Οπότε βγαίνουμε στην 15η θέση με τον Τσουνόντα μπροστά. Ράσελ 16ος, Νόρις με soft. Ο Νόρις 17ος, ο Κον 13ος. Τώρα είμαστε στον 21ο γύρο πλέον, δεν έχει αλλάξει και κάτι. Παραμένουμε στην 15η θέση, ενώ ο Verstappen μπροστά καταφέρνει και περνάει τους Sainz και Tsunoda, οι οποίοι είχαν μπει για το pit stop τους. Για να δούμε τώρα, θα βγούμε μπροστά από τον Sainz εμείς στην 13η θέση. 22 γύρους. Λοιπόν, 21 γύρους, 22 γύρους συμπληρώσαμε τώρα. Ο Sainz, ναι, ο Sainz είναι στην 14η. θέση. Και ο Ράσελ 15ος, Verstappen μπροστά. Νομίζω ότι ο Verstappen αργά ή γρήγορα θα καταφέρει να περάσει τον Pierre Gasly. Φαντάζομαι να δυσκολευτεί ιδιαίτερα ο Ολλανδός. Νομίζω ότι οδηγεί ο Hamilton και φάση πολύ άνετα. Δεν έχει ιδιαίτερο ανταγωνισμό. Ο Bottas είναι αρκετά πίσω. Να δούμε και το Bottas θα κάνει. Θα έχει πολύ ενδιαφέρον αν ο Bottas καταφέρει να πάρει κάποιο πόδιο ενώ ξεκίνησε από πού, από 11η θέση ξεκίνησε σήμερα. Τσουνόντα 15ος, Sainz παραμένει 14ος. Τώρα ο Russell περνάει τον Yuki, αλλά εμείς με το Sainz θα έχουμε εδώ να δώσουμε πολύ μεγάλη μάχη. Και τώρα, να το τώρα, ο Κάρλος καταφέρνει και βγάζει την κίνησή του στην είσοδο του 24ου γύρου. Ο Sainz νομίζω παίρνει πλέον για τα καλά τη 13η θέση. Δεν πιστεύω ότι έχουμε ελπίδα να πιάσουμε τον Ισπανό εδώ πέρα και ναι, δεν θα το καταφέρουμε. Περνάμε πλέον στον 26ο γύρο που ο Sainz είναι 13ος, ο Τσουνόντα είναι 15ος, ο Νόρις στη 16η θέση και ο Νόρις πιστεύω ότι δεν έχει πει την τελευταία του λέξη. Υπάρχουν ακόμα αρκετοί γύροι για να μας πιάσει ο Νόρις και ο Τσουνόντα έχει μειώσει και αυτός πάρα πολύ διαφορά. Να δούμε αν πότε, αν τώρα ή στον επόμενο γύρο θα βγάλει μεγάλο του κίνηση ο Ιάπωνας. Πατάμε εδώ το χαλίκι, μπαίνουμε στον 27ο. Πιστεύω ότι ίσως καταφέρουμε να καρφίσουμε το Τσουνόντα πίσω τουλάχιστον για τώρα. Θα την προσπαθήσει ο Τσουνόντα πάντως την κίνησή του, αλλά έχουμε το πλεονέκτημα εδώ πέρα. Περνάμε πιο αργά. Και προς το παρόν τουλάχιστον η 14η θέση παραμένει η δικιά μας. Ο Sainz δίνει τη μάχη του. 10 δευτερόλεπτα μακριά τον Εστεμπάν Οκόν, ο οποίος έχει καταφέρει και έχει μείνει μόνος του εκεί στην 12η θέση. Κυνηγάει μια Red Bull, δεν πιστεύω να την πιάσει. Και πλέον στον 28ο γύρο. Τσουνόντα την έκανε την κίνηση. Νόρις τώρα προσπαθεί να περάσει, αλλά βγάζουμε την άμυνα. Όχι, δεν τη βγάλαμε την άμυνα. Δεν τη βγάλαμε την άμυνα. Πήγαμε να βγούμε και λίγο εκτός πίστας. Τσουνόντα και Νόρις παίρνουν την 14η και την 15η θέση. Αντίστοιχα και ο οδηγός της McLaren, ο Λάντο, τώρα έχει λίγους γύρους ακόμα να παλέψει να πάρει πόντους. Νομίζω ότι για μας ο αγώνας κάπου εδώ έχει τελειώσει. Είμαστε πλέον απλά στην 16η θέση. Και βλέπετε ότι ήδη εδώ στον 30ο γύρο έχουμε blue flag. Ο Hamilton πλησιάζει. Πίσω μας είναι ο Schumacher. Ναι, πιστεύω ότι πλέον ο αγώνας έχει πεθάνει για μας. Είμαστε στην 16η θέση. Δεν έχει ενδιαφέρον. Δεν μπορούμε να διεκδικήσουμε κάτι. Δεν νομίζω να μας πιάσει και ο Schumacher. Εδώ θα αφήσουμε τον Hamilton να περάσει καθώς οδεύει πρόσωτα ταχώς. Γιατί είναι και καλύτερα που τρώμε και μπλε σημαία για να τελειώσουμε και με έναν γύρο νωρίτερα αυτό το αρκετά απογοητευτικό και βαρετό αγώνα. Ελπίζω να μην φανεί αυτό στην πραγματικότητα, να έχουμε λίγο πιο ενδιαφέρον αγώνα αύριο. Εδώ πήγε ο Σουμάχερ, κοιτάξτε πόσο τόσο αργά που πάμε και τόσο βαριεστημένα που οδηγάω στους τελευταίους γύρους. Είχε την ευκαιρία να μας περάσει ο Σουμάχερ, δεν του τη δώσαμε, κρατάμε την 16η θέση. Όμως υπάρχει κάτι που δεν σας έχω πει τόση ώρα. Μπορεί εμείς να είμαστε στην 16η θέση, μπορεί να μην κάνουμε τον καλύτερο αγώνα που γίνεται, αλλά μπροστά έχει δημιουργηθεί κάτι πολύ ενδιαφέρον με τον Lewis Hamilton να είναι άνετα στην πρώτη θέση. Πίσω να ακολουθεί ο Valtteri Bottas, ενώ το podium συμπληρώνει ο Daniel Ricciardo. Τέταρτη θέση με μια φανταστική εμφάνιση είναι ο Sebastian Vettel, αλλά κοιτάξτε ποιος είναι πίσω του. Ναι, καλά καταλάβετε.
ο Νίκος ο Ρόσμπεργκ. Είναι στην 5η θέση, top 5 finish ετοιμάζεται λοιπόν να κάνει ο Ρόσμπεργκ, καθώς ο Χάμιλτον τερματίζει και κερδίζει εύκολα τον αγώνα. Εμείς μπαίνουμε στην τελευταία στροφή. Λογικά ο Ρόσμπεργκ, ο οποίος ακόμα δίνει τη μάχη του για να κρατήσει πίσω έναν οδηγό της Red Bull από ό,τι βλέπω και ίσως να καταφέρει να πιάσει το Φέτελ, είναι στην 5η θέση. Ο αγώνας τελειώνει, είμαστε 16η. Ήταν πολύ αποδεκτικό αυτό που έγινε, αλλά μπορούμε να χαιρόμαστε γιατί ο Ρόσμπεργκ μάλλον κατάφερε κάτι απίθανο σήμερα. They've done it then. A spectacular victory here in Spain and a massive confidence boost going into the next race. Tell me, Ant, how did they manage to achieve this win? Well, time management probably played quite a large role in the outcome of this one. As ever, it's not just about speed, it's all about maintaining that speed consistently over a stint, over a race distance. So being able to keep up the lap times while still being smooth on the controls and gentle on the tyres, that's really where the race was won today. And I can see the drivers starting to approach the podium for the victory celebrations. A real team victory today. Everybody played their part. Congratulations then to Mercedes, your race winners today. More points for Valtteri Bottas, further solidifying his lead at the top of the table. After an incredible day of racing, who was your driver of the day, Ant? It's got to be Valtteri Bottas, a commanding performance that I think had the audience's eyes glued to him for the majority of the race. It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship. Mercedes continue to extend their lead. Meanwhile, good work from Aston Martin this weekend, who pushed themselves further up the order. And with that, we wrap up another weekend of motorsport. But with more races lined up, be sure to join us when we come back with more Formula 1. Ο Lewis Hamilton παίρνει την πρώτη του νίκη για φέτος. Ο Valtteri Bottas δείχνει γιατί είναι ο πρωταθλητής με έναν φανταστικό αγώνα από 11ος δεύτερος. Ο Daniel Ricciardo κράτησε τη θέση του, πήρε την τρίτη θέση λοιπόν. Ο Sebastian Vettel και αυτός εντυπωσιακός από τη 12η θέση στην 4η θέση. Ο Nico Rosberg δεν κατάφερε να περάσει τον συμπατριώτη του τελικά, αλλά έκανε έναν απίστευτο αγώνα από 10ος. Πέμπτος, τρεις πραγματικοί υποψήφοι για Driver of the Day. Νομίζω ότι ο καλύτερος νίκησε. Με αυτά που έκανε ο Bottas το άξιζε. Και ο Vettel θα ήταν πολύ κοντά. Τρίτος και καταϊδρωμένος. Αλλά παρόλα αυτά, πολύ χαρούμενος για αυτή την πέμπτη θέση. Ο Nico Rosberg, 16η θέση για μας. Ο Hamilton παίρνει επιτέλους την πρώτη του νίκη και μπορεί να χαίρεται γι' αυτό. Για να δούμε όμως πώς διαμορφώνονται οι κατατάξεις. Με τον Valtteri Bottas να παραμένει στην πρώτη θέση του πρωταθλήματος οδηγός. Ενώ ο Lewis Hamilton μας περνάει με αυτή τη νίκη, φτάνοντας στους 62 βαθμούς. 53 εμείς. Δεν αλλάζει κάτι στο πρωτάθλημα κατασκευαστών. Στην τέταρτη θέση, Barge Athens Racing, Red Bull, McLaren, Mercedes. Οι ομάδες προηγούνται. Αφού τελειώσαμε λοιπόν τον αγώνα, αφού είδαμε και τα standings, πηγαίνουμε να κοιτάξουμε λίγο το R&D development, γιατί έχουμε εδώ ένα πάρα πολύ major, βαρβάτο upgrade engine power, το οποίο θα είναι πάρα πολύ γερό. Θα το κάνω κανονικό development. Μπορούσα να το ρασάρω, μπας και το έχουμε πριν το Μονακό, αλλά δεν με νοιάζει πολύ το engine στο Μονακό. Να δούμε αν θα είναι έτοιμο πριν το Αζερβαϊτζάν, γιατί θα μας δώσει τεράστιο πλεύρημα για το Αζερβαϊτζάν. Έχουμε και άλλα 1000 R&D points πριν πάμε στο Μονακό, οπότε θα τα ξοδέψω στο reliability, γιατί είχαμε θέματα. Έχουμε πολλά θέματα στους τελευταίους αγώνες, ειδικά στη Βαρκελόνη. Είδατε όλο τον αγώνα, το βγάλαμε με σκασμένο κινητήρα. Αλλά με τα upgrades που έγιναν, και εκείνο το upgrade που άμα θυμάστε στο προηγούμενο επεισόδιο το είχα κάνει ρας και είχα πει ότι το ρισκάρω γιατί χρειάζομαι αεροδυναμικό upgrade για το Μονακό οπωσδήποτε. Εν τέλει ήμουν τυχερός για πρώτη φορά και εκείνο το μεγάλο upgrade πέτυχε. Όπως είδατε λοιπόν, θα έχουμε μεγάλο upgrade για το Μονακό. Πάμε ως το τέταρτο καλύτερο μονοθέσιο του grid στο Πρικυπάτο. Και πάμε και με και τελείως καινούριο κινητήρα. Ελπίζω να μην ακούγεται πολύ ηλεκτρικός, περνάει τώρα έξω το σπίτι μου. Αλλά πάμε και με τελείως καινούριο κινητήρα. Το είδατε. Βάλαμε καινούργια εξαρτήματα. Οπότε γρήγορο μονοθέσιο, φρέσκος κινητήρας, Πρικυπάτο. Αυτά ελπίζω να είναι τα συστατικά για μια υπέροχη επιτυχημένη συνταγή στον επόμενο αγώνα. Για να ξεχάσουμε λίγο το πολύ underwhelming πράγμα που έγινε γενικότερα σήμερα. Αυτό με ένα παιδί, ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο για ακόμη μια φορά. Σπάστε το like, χτυπήστε το subscribe, φτάσαμε 600 subs, ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Πηγαίνετε και πατήστε τα linkάκια από κάτω, μπείτε στο Discord server, έλα να φτιάξουμε μια ωραία κοινότητα, στηρίξτε τα live και δεν έχω τι άλλο να πω. Thanks πραγματικά που για ακόμη μια φορά στηρίζετε αυτή την εκπομπή. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε καλά και όπως πάντα, γεια σας.